Η κούνια μου πάει καιρός που ο αέρας παίζει μαζί της, μία πάνω, μία κάτω, κι εγώ να την κοιτάζω μόνος, σαν ένα μικρό παιδί, να νιώθω φυλακισμένος σε ένα φιλί του Σεπτέμβρη. Σκοτεινιάζει και τα φύλλα ξερά χορεύουν έναν άγνωστο χορό, σαν σημεία του καιρού που προσπαθούν να αλλάξουν άλλον ένα μήνα, και η κούνια μου ασταμάτητα, πάνω, κάτω. Πώς να είναι άραγε και αυτός ο μήνας? Άλλος ένας μήνας πιο κοντά στο φθινόπωρο θα είναι μόνος, έρημος, σκοτεινός, ελπίζοντας πάντα για ένα σημαδάκι, ένα τόσο σημαδάκι από τη χώρα των θαυμάτων και των παραμυθιών στη χώρα των μυστικών ποιημάτων. Τα πουλιά δραπετεύουν, φεύγουν και μ' αφήνουν πίσω. Φθινόπωρο, άλλος ένας μήνας, μια δεύτερη άνοιξη, όπου κάθε φίλο της είναι ένα λουλούδι. Καλό βράδυ.